Περίφημα. Ο αέρας έρχεται από την πλευρά της Ιαπωνίας. Άρα είναι εισαγόμενος. Άρα μπορώ να εισπνεύσω. Μπράβο ρε λαλάκι. Μπορεί να σου βγει και ο πάτος να μαζέψεις λεφτά, αλλά απόκτησες το καμάρι της Ιαπωνίας. Γιατί μόνον ένας Ιαπωνέζικος εγκέφαλος θα μπορούσε να κατασκευάσει ένα σούπερ τοπίο 3D που εκτός από τον καθαρό αέρα, τα γάργαρα νερά και τα ρέστα, πατώντας ένα κουμπί να σου προσφέρει για την πρωινή σου γυμναστική ένα σούπερ μανουλομάνουλο. Πού είναι το κουμπί? Καλημέρα, αργήσαμε σήμερα. Ας αρχίσουμε με τροχάδιν επιτόπου. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Μην ξεχνάτε να αναπνέετε συνέχεια. Τα γόνατα ψηλά. Οι φτέρνες πίσω. Τα γόνατα ψηλά. Πολύ ωραία. Και τώρα μια άσκηση για τη μέση. Τα πόδια στη διάσταση και 1, 2, 3, 4. Πιέστε τη μέση. Νιώστε την ένταση. 5, 6, 7, 8. Πληγήστε τα πόδια πάνω στους αγκώνες και μικρές ταλαντεύσεις. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πολύ καλά. Δεν τελειώσαμε όμως. Μην ξεχνάτε να έχετε πάντα κοντά σας μια πετσέτα. Ανοίγουμε τα πόδια και πάμε δεξιά. 1, 2, 3, 4. Πάμε αριστερά τώρα σιγά σιγά σπίγοντας τη λεκάνη και 1, 2, 3, 4. Πάμε πάλι δεξιά σιγά σιγά και 1, 2, 3, 4. Το βάρος του ώμου στα πόδια ανοιχτά, σηκώνουμε και χαλαρώνουμε. Ελάτε μαζί μου. 1, 2, 3, 4. Μαλακά, μαλακά. 7, 8. Σε διπλό χρόνο τώρα. 1, 2, 3, 4, 5. Δυνατά, δυνατά. 7, 8 και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ασιώνουμε το κορμί μας. Σηκώνουμε τα πόδια τώρα. Και πάμε. Άντε μη χέσω και σένα και το Ιαπωνέζο που σε έφτιαχνε. Τσιν τσουν τσιν. Καλημέρα κυρία Λου. Διακοπές, διακοπές. Λούλα βρε με βάφτισε ο παπάς. Εσύ γιατί μου τρως το μισό? Λούλα. Ένα ταλέντο της μοδιστρικής με ένα τόσο μπανάλ όνομα. Εγώ μόνο Λου μπορώ να σε προσφέρω. Λαλάκι, να σου πω. Δώσε μου και αυτή τη Ιαπωνέζικη αηδία. Ο γιατρός μου είπε ότι έχω ανάγκη από ηλιοθεραπεία και αμόλουτρα. Την άμμο όμως που θα τη βρεις? Εδώ την έχω στον κουβά. Δεν μου είπες όμως. Η άμμος είναι εισαγόμενη ή ντόπια? Αυτό καβούρι είναι λαλάκι μου, γιατί? Μαύρο καβούρι που σ' έφαγε. Μα στα αλήθεια περιμένεις να γίνεις καλά από την ντόπια άμμο? Μόνο η εισαγόμενη άμμος έχει θεραπευτικές ιδιότητες. Μόνο η εισαγόμενη. Τι μανία είναι αυτή, παιδί μου, με τα εισαγόμενα? Αυτό είναι ψώνιο. Δηλαδή τώρα τι θέλεις? Να σου πάρω το Ιαπωνέζικο τοπίο μου και να σε φάει το καυσαέριο? Αλλά μόνο εσύ έχεις ξενομανία. Έλα μια ώρα στο μοδιστράδικό μου και θα καταλάβεις. Δεν σου έχω πει να μην το λες μοδιστράδικο? Να το λες οίκο μόδας. Τον Νικό τον έχει εδώ πιο κάτω. Η Μαντάμ Πίτσα με κόκκινο φωτάκι. Εγώ το δικό μου μαγαζί θα το λέω μοδιστράδικο. Και σ' όποιαν αρέσει. Σ' όποιαν δεν αρέσει να πάει να ραφτεί αλλού. Τι κάνεις εκεί καλέ? Ντύνομαι, τι θες να κάνω? Σιγά κυρία Λούλα μου, με κοψοχώριασες. Τη βρίσκω. Γιατί την είχες χάσει? Ο Λαλάκης καλέ, τι παιδαράς. Πρέπει να σ' είχα στείλει στην Ερμού για τα πατρών. Μάλιστα κυρία Λούλα μου, αλλά εντωμεταξύ πέρασε η κυρία Μπουρδάρα εκείνη η υποκατεδάφιση για πρόβα και... Πήγαινε εσύ για τα πατρών και πες της να έρθει αργότερα. Γιατί τώρα κάνω διακοπές. Καλά. Φεύγω
κι αφήνω πίσω μου συντρίμια, αρρωστημένους και αγρίμια. Μοντελάκι ο δικός σου, έτσι. Λαλάκι μου, τώρα μπορείς να εξέλθεις. Όλα ρούχα εισαγωγής και καμάρι σε τρομάρα σου. Αλλά τα 5 νίκια που μου χρωστάς δεν λες να μου τα δώσεις. Ψάχνω να βρω συνάλλαγμα. Θέλω να σε πληρώσω σε ξένο νόμισμα. Περιμένεις λεφτά. Μου έρχονται, το μυρίζομαι εγώ. Μανουλάκη, κοίταξε, έτσι το πουκαμισάκι είναι εισαγωγής. Όχι, στο λέω για να μην μου... Σας παρακαλώ, κύριε. Τι έγινε? Δεν με προσέχει σήμερα ο κόσμος. Παράξενο. Ενώ εχθές που με κυνηγούσε ο Θανάσης για εκείνα τα δανεικά, όλοι εμένα κοιτάζανε. Μανουλάκη, το σλιπάκι που φοράω είναι εισαγόμενο. Je ne veux pas. Αν ήξερες τι έχω μέσα στο σλιπάκι μου, τότε θα έρθεις να χτυπήσεις το παράθυράκι μου. Αν ήξερες τι έχω μέσα στο σλιπάκι μου. Ρε Τάσο, πάλι καυγαδίζεται. Να μωρή! Έτσι, μπράβο. Σημάδευε στο στακυρά μου, παραλίγο αμουλέρων στο πουκαμισάκι μου. Αν ήξερες τι έχω μέσα στο σλιπάκι μου. Λαλάκι, Τι είναι ρε Μίτσο? έχω να σου πω κάτι σπουδαίο. Σου έχω οικονομήσει κάτι κέφαλος Ιρλανδίας, άλλο πράγμα. Θα σου φτιάξω και μια σούπα από κρεμμύδια ισπανικά που έφερε ο Τάσος και θα νομίζεις ότι τρως τον ΟΗΕ. Με έχεις κλαβώσει, Μίτσο. Τι άλλο να σου πω, πιο βαθύ, πιο μακρύ, πιο μεγάλο. Μόνο σε παρακαλώ ρε Λαλάκι, όταν φας φώναξε το λογαριασμό, να ακούσει η γυναίκα μου που γκρινιάζει και εγώ στα γράφω. Μείνε ήσυχος. Και πού είσαι, μην αργήσεις το μεσημέρι. Γεια σου Ευρωέλληνα. Υποκλίνομαι στα ευρωμανούλια. Αυγά ρε Μιχάλη, σου καθαρίσουν και γελάς έτσι. Τα αυγά που σας καθάρισα, τι να τα κάνω. Βάλτε στο ψυγείο και τα παίρνω φεύγοντας. Ένα εσπρέσο. Τι αυγά ήταν αυτά ρε Μιχάλη? Τα κέρδισα στη λοταρία του μαγαζιού. Και για να τους υποχρεώσω να τα βράσουν, τους είπα ότι τα θέλω καθαρισμένα. Και γιατί δεν τα βράζεις στο σπίτι σου? Με τι ρεύμα. Μου το έκοψαν κι αυτό. Και το κοδιτσό δεν έχει ρεύμα, αλλά δεν το βάζει κάτω. Ποια είμαι? Η Ράκελ Γουέλς. Η Ναστάζια Σκίστη. Η Ορνέλα Μπούτη. Η Φάλον. Α, εσύ είσαι ρε Μάρα. Βρε, τι εδιαστική κολόνια είναι αυτή που φοράς? Σαν το κατσαριδοκτόνο που έριχνα στο χωριό μου είναι. Τι είπες? Ξέρεις τι κολόνια είναι αυτή? Πατσουλή φορμέν, εισαγόμενη. Και το κατσαριδοκτόνο εισαγόμενο ήταν κι αυτό. Μιχάλη, πες της να μην μου βγαίνεις το έτσι, γιατί από εδώ και μπρος θα με βλέπει μόνο από φωτογραφία. Έλα βρε Λαλάκι. Μου ρίχνει το ηθικό μου. Να παρακαλάς που δεν σου ρίχνω ντομάτες. Μάρα, σταμάτα. Εγώ φταίω, μωρέ, που ενδιαφέρομαι για σας. Χωρίς εμένα τι θα κάνατε? Χωρίς το χαρτζηλίκι που σας δίνω. Δουλειά δεν έχετε, φράγκο δεν έχετε, αλλά ο κύριος έχει κολόνια εισαγόμενη και πείνα εξαγόμενη. Γιατί εξαγόμενη? Γιατί με τα γουργουριτά που εξάγει η κοιλιά σου ανασταίνεις και πεθαμένους. Σε αυτό έχει δίκιο. Τι να κάνουμε? Η κρίση είναι παγκόσμια. Εισαγόμενη γεύση. Άφηκε 20άρικο. King size, 120 χιλιοστά. Πρέπει να βρούμε λεφτά. Δεν πάει άλλο η ανεργία.
Δηλαδή τώρα εμείς είμαστε άνεργοι. Όχι καλέ, μένετε χωρίς δουλειά από χόμπι. Πώς δεν το σκεφτήκαμε τόσο καιρό, ρε Μιχάλη. Αφού είμαστε άνεργοι, να πάμε να πάρουμε επίδομα ανεργίας. Μπα, και θα καταδεχτείς να πάρεις ντόπια λεφτά. Δεν θα μας δώσουν επίδομα. Γιατί, άνεργοι δεν είμαστε. Είμαστε. Τότε πάμε να εισπράξουμε. Μου επιτρέψτε. Μη! Τι έκανες εκεί, να ξεφτυλιστούμε. Η γυναίκα δεν πληρώνει ποτέ. 90 και 90, 180. Δώσε 2 εκατοστάρικα και καθάρισες. Δεν πληρώνει ποτέ. Ποτέ. Μα για όνομα της Παναγίας, τα παιδιά, τελευταία στιγμή, τι να κάνουμε. Τόσος κόσμος εδώ πέρα. Ποιος θα τον εξυπηρετήσει, τι να τον κάνουμε. Έρχονται κιόλας. Διευθυντά, οι δημοσιογράφοι της ΟΚ μπήκαν στο λασέρ. Σε λίγο φτάνουν. Τέτοια, γρήγορα. Τι να κάνουμε. Γρήγορα, βοηθήστε. Κύριε, περάστε αύριο. Αύριο. Τι αύριο, κύριε. Δίπλα είναι καφεδάκι δίπλα. Περιμένετε δίπλα. Τι αύριο, κύριε μου. Ερχόμαστε κάθε μέρα. Κάθε μέρα ερχόμαστε. Είναι καφεδάκι. Εντάξει, θα πιούμε ένα καφεδάκι και θα δούμε τι θα γίνει. Α, για μένα ένα υποβρύχιο. Και για μένα ένα ουισκάκι με tonic water. Ευρώπη, Ευρώπη. Είδες εξυπηρέτηση. Κοίταξε, κύριε, ο οργασμός στον ΟΑΕ. Λοιπόν, εδώ μέσα θα τελειώσουμε στο τσάκα-τσάκα. Παίρνα δίπλα και καφεδάκι. Άντε. Βρισκόμαστε στον ΟΑΕ. Εσείς, κύριε. Έτσι και πει αυτό στα δικά του θα γίνουμε ευρωρεζίλοι. Να σας εξηγήσω, κύριε, είμαι ο διευθυντής. Χαίρομαι, κύριε Διευθυντά. Σας παρακαλώ, έχω μία συνέντευξη να τελειώσω και θα συνεχίσουμε μετά. Πετε μου τη γνώμη σας για την ανεργία. Κοιτάξτε, προσωπικά νομίζω ότι ο καπιταλισμός με τις κυκλικές κρίσεις τις οποίες Με διαθέτει συγχωρείτε, μπορεί να αναπτυχθεί. να σας εξηγήσω εγώ, κύριε, ο οποίος και εμφάνιση διαθέτω και τέλος πάντων δεν έχω φθαρεί στην τηλεόραση. Σας παρακαλώ, κύριε. Συνεχίστε, κύριε. Λέγαμε λοιπόν ότι ο καπιταλισμός με την κρίση την οποία διαθέτει αυτή σφαιρικά και με την καθετική πτώση την οποία έχει δεν μπορεί να αντισταθεί στις δομές των αναπαραγωγικών με την ενεργητική συμμετοχή των μαζών, η οποία δεν είναι αδύναμη αυτή τη στιγμή με την επικρατεία του. Άσε μας να μιλήσουμε κι εμείς λίγο. Σας παρακαλώ, κύριε. Να σας εξηγήσω εγώ, ο οποίος έχω παρακολουθήσει όλα τα φεστιβάλ της Eurovision. Λου, με βλέπεις? Σας παρακαλώ, κύριε, θα με αφήσετε να κάνω τη δουλειά μου. Τι δουλειά κάνετε? Για να είσαστε όμως εδώ μέσα, τι άλλο, άνεργος κι εσύ είσαι. Μα πού είναι οι υπόλοιποι, κύριε? Να σας εξηγήσω, κύριε, είμαι ο διευθυντής. Περάστε. Εμείς εδώ, ξέρετε, είναι όλα. Μισό λεπτό, με χάσω και τους άλλους. Μα τι τον θέλετε τον όχλο, κύριε, όταν είμαι εγώ εδώ? Λαλάκης. Λαλάκη, ποια είναι η γνώμη σου για την ανεργία? Υποθέτω πως είσαι άνεργος. Άνεργος. Έλα, φτάνει η κοπέλα μου. Άνεργος. Αλλά τι άνεργος? Με τα όλα μου. Που καμισάκι εισαγόμενο, παντελονάκι εισαγόμενο, παπουτσάκι εισαγόμενο, ρολογάκι όλα εισαγόμενα. Σκέτο μοντελάκι ο ανεργός σου, έτσι. Ναι, αλλά τη γνώμη σου για την ανεργία δεν την άκουσα ακόμη. Ποια ανεργία? Τι λέει, ρε Μιχάλη? Τι λες, ρε άνθρωπε? Πρόκειται για τεχνητή ανεργία. Στέλνουν το 30% του εργατικού δυναμικού να ξεκουράζεται. Βέβαια, οι άνθρωποι νοιάζονται για μας. Θέλει, σου λέει, να τους φάει πολλή δουλειά και να κλακάρουνε? Να γιατί υπάρχει ανεργία. Κόλπο της κυβέρνησης. Πάντως και εσύ άνεργος είσαι. Άνεργος? Όχι κι άνεργος. Απλώς έτυχε να είμαι μέσα στο 30% που αναπαύεται. Ευρωάνεργος. Ναι, αλλά εδώ ήρθες για να βρεις δουλειά. Βασικά, ναι. Θα μου γίνουν ορισμένες προτάσεις για δουλειά, θα τις μελετήσω. Και αν οι γιατροί βεβαιώσουν ότι έχω ξεκουραστεί αρκετά και ότι μπορώ να εργαστώ, τότε θα στείλω το φίλο μου το Μιχαλάκι από εδώ να το γίνει η σούφρα σφεντόνα. Να ξεπατωθείτε δουλειά. Τι να σας πω, κύριε Διευθυντά. Ούτε στη Σουηδία δεν είναι έτσι τα ταμεία ανεργίας. Και προπαντός η φιλοσοφία της ανεργίας. Χαίρετε. Πάμε, παιδιά. Στο καλό και να τους το πείτε. Εμείς έχουμε την φιλοσοφία της ανεργίας. Έβγε, παιδί μου, έβγε. Έσωσες το ελληνικό γόητρο. Εγώ. Τι μυαλό, τη διάνοια, τη γνώση. Μπράβο. Με το επίδομα ανεργίας τι θα γίνει? Θα το πάρεις. Πού δουλεύεις? Ε? Πού δουλεύεις? Πουθενά. Πουθενά. Καλά, πόσο καιρό έχεις να δουλέψεις? Καμιά δεκαριά. Μήνες. Όχι, χρόνια. Α, μπράβο, είπα. Τι! 10 χρόνια.
Αισθανόμουν λίγο ότι ήμουν κουρασμένος γι' αυτό. Λυπάμαι κύριε, αλλά δεν δικαιούστε επίδομα ανεργίας. Τι είπες? Αυτό που άκουσες. Κύριε δημοσιογράφε, να σου πω. Μια στιγμή. Σου πω. Θα χαλάσουμε τελευταία στιγμή όλα. Μπορεί να μην δικαιούσε επίδομα ανεργίας, αλλά εγώ θα σου προδουλειά. Με δώσεις, Τι με δώσεις? Να πηγαίνω λίγο γιατί έχω ξεμάθει. Τι έπαθες ρε Τάσο και χτυπιέσαι? Γυναίκα μου λαλάκι. Με παράτησε και έφυγε. Μη μου το λες. Τι μη σου το λέω, στο είπα. Και δεν χαίρεσαι. Χαίρομαι που έφυγε η Φώκια. Τότε γιατί κλαις? Κλαίω γιατί πήρε και το σπίτι μαζί της. Ήτανε λέει πρικό και ας είχα βάλει εγώ κουφώματα και μοσαϊκά. Μα καλά, εδώ δεν ήταν το σπίτι σου. Αυτό δεν σου λέω, το πήρε. Τα ήθελε ο τέτοιος σου και σένα. Τι πήγες και παντρεύτηκες εγχώρια σύζυγο? Ούτε ημερομηνία λήξεως δεν έχουνε. Χάθηκε ρε κορόιδα να πάρεις μια αλλοδαπή. Μια εισαγόμενη σύζυγος ποτέ δεν θα έπαιρνε το σπίτι μαζί της. Λες? Σίγουρα πράγματα. Ακόμα και να το έπαιρνε μαζί της. Πώς θα το πέρναγε από το τελωνείο? Δίκιο έχεις. Το ξέρω. Αλλά έτσι σας τόλιστας. Σας πιάνει ο πατριωτισμός με τα προπαγανδιστικά συνθήματα όπως ο επιμένων ελληνικά και την τρώτε πισωκολλητά. Ευρωμαλάκες. Δεν φτάνει που έχασα το σπίτι μου, με λες και ευρωμαλάκα. Φαρδί είναι. Καλό είναι. Δεν το βλέπω που είναι φαρδί. Κάτσε στο την πλανή ραφή. Κράτα την αναπνοή σου. Αμόλατη. Παναγία μου, τι ήταν αυτό? Πάρε το φουστάνι. Βέβαια, μπαίνει ελέφαντας μέσα σε μοντελάκι. Τι μπαίνει στην κυρία Λούλα? Τίποτα, Λαφίνα μου. Δίνουμε καιρινόκαιρους τώρα. Θα μας δει, ρε. Σου έχω ευχάριστα νέα, κυρία Λου μου. Βρήκαμε δουλειά. Σόπα! Καλά λοιπόν το μυρίστηκες εσύ το πρωί. Μην μου πεις ότι βρήκε δουλειά και αυτός ο αχαήρευτος ο Μιχάλης. Ναι, μαράκι μου, τέρμα η τράκα. Υπομονή λίγες μέρες και σου επιστρέφω όλα σου τα δανεικά. Έλα μωρέ λαλάκι μου, εγώ είμαι ευχαριστημένη που βολευτήκατε. Όλα τα άλλα, ξέχνα τα. Τι έπαθε αυτή? Βρε, δεν βλέπεις που λιώνει για χάρη στο κορίτσι και εσύ ούτε μια ματιά δεν της ρίχνεις. Τρελάθηκες πια, κυρία Λου. Εγώ είμαι γεννημένος για τα ψηλά. High society. Γιατί βρε, και σπίτι έχει το κορίτσι και για πτυχίο πάει. Εσύ τι έχεις? Ευρωπαϊκό αέρα. Εγώ είμαι φτιαγμένος για μεγάλα στρώματα. Αέρα έχει πάρει κονσέρβα σου, λαλάκι. Τέλος πάντων, πότε με το καλό αρχίζετε δουλειά? Αύριο πρωί αρχίζουμε. Λοιπόν, όπως είπαμε, σας προσλαμβάνω προσωρινά γιατί σας έστειλε ο φίλος μου ο Παύλος. Αλλά προσέξτε, το μαγαζί είναι πολυτελείας και απαιτώ από εσάς να είστε ευγενείς, να μιλάτε χαμηλόφωνα, ακριβώς και να φέρεστε με τάκτ. Τι στα κομμάτια συγκαμμένοι έρχονται εδώ πέρα οι πελάτες και θέλουνε τάλτ. Τράβα, φέρε 2 κουτιά. Ξένο πράγμα. Όλη η Ευρώπη στα πόδια. Αμάν μια Ευρώπη. Ό,τι θέλει το Ευρωμανούλι. Un sugo di frutta per favore. Ωραία φρούτα. Un succo di frutta. Τι είναι αυτό? Ξέρετε, επειδή δεν έχω προλάβει να μάθω όλες τις ξένες γλώσσες, μου ξεφύγανε 2-3. Μου το ξαναλέτε άλλη μια φορά. A fruit punch, please. Punch, please. Ξέρετε, επειδή μου το λέτε λίγο πιο αργά. Πιο αργά. Ένα χυμό από φρούτα, παρακαλώ. Ένα χυμό από φρούτα, παρακαλώ. Α, θέλετε ένα χυμό από φρούτα? Α, ναι. Και έλεγα, πού την ξέρω εγώ αυτή τη γλώσσα, πού την ξέρω? Δεν μου ξεφεύγει τίποτα. Ένα χυμό από φρούτα. Ένα χυμό από φρούτα, κουφάλογο. Τι θέλουν αυτή την κουβέρτα? Τι σου ζήτησαν? Κουβέρτα. Είναι και βλάχοι, τρώνε την κατάληξη. Μπορεί να κρυώνουν οι άνθρωποι. Εμένα πάλι μου ζήτησα κάποιο μπιλ. Μπιλ. Ναι.
Ήπιανε, φάγανε, αράξανε το bill, please, μου λένε. Άντε τώρα να τους βρεις το bill. Δηλαδή οι πλούσιοι μόνο φαγητό δεν ζητάνε στο εστιατόριο. Ορίστε η κουβέρτα σας. Ήθελα να ξέρα τι θα την κάνετε καλοκαιριάτικα. Βουδερφού, κασκαβουδί. Άσε μην το πεις, ξέρω. Θέλεις το bill. Πώς δεν το σκέφτηκα. Μιχαλάκη, έλα εδώ γορίνα μου. Bill, no. Αυτός Μιχάλης. Σου κάνει. Πάντως από μία αρχίζουν και δύο. أنا أقول حساب لكلنا ممكن تجيب لي حساب ولا لا؟ Ο τσόμπερ λακάλα, τσόμπερ το κοτσαλά τσάμπαρα. Ατσάρνα μπάκατσο. أنا عاوز الحساب لكلنا. Κρίση τον έπιασε. Κρίση τον έπιασε. Αγάλα, άστα. Σούπερ έτσι. Σε λάθος σταθμό πιάσαμε, ναι. Director. Μη, θα μας κάψεις, μη θα σου φάω το μάτι. Θα χάσουμε τη δουλειά μας. Ήρεμα, ήρεμα. Ο διευθυντής. Μετάλκο, όπως είπα. Ορίστε να πάρε, εδώ τα έχω. Μετάλκο. Όπως βλέπετε και διευθυντά μου, εμείς κάνουμε τη δουλειά μας όπως είπατε. Όπως μας είπατε, κάνουμε. Είναι με πλήση. Όλοι μετά. Όλοι κύριε. Μου φάγες το πόδι. Ο χοντράνθρωπος. Καλά που το ξεφορτωθήκαμε. Ρε Μιχάλη, λες να έχουν ρίξει θηλυκές ορμόνες στα δέντρα. Πυκνό φίλωμα βλέπω. Ρε εσύ αυτή είναι γυναίκα. Τι να θέλει από μας. Από μένα μάλλον θα θέλει. Θα ήθελα να μιλήσουμε ιδιαιτέρως. Έρχομαι από την Ιταλία. Βέβαια, μόνο μια Ιταλίδα θα μπορούσε να ανταποκριθεί στην ακτινοβολία μου. Ξέρεις Ιταλικά. Όχι, αλλά έμαθα αυτή ελληνικά για χατήρι μου. Θα σας περιμένω στο σπίτι μου στις 10 το βράδυ. Διέτσι. Ούντιτσι. Έχουμε να πούμε πολλά εμείς οι δύο. Και να κάνουμε. Θα δεις. Τσάω. Άκουσες ρε Μιχάλη τι είπε, να κάνουμε αλλά Ιταλικά. Πω Μιχαλάκη μου, ξέρεις πώς θα κάνουνε οι Ιταλοί. Και έτσι, και από εκεί, και έτσι. Σίγα! Σήκω. Πάντως, πώς τα καταφέρατε και μέσα σε μια ώρα χάσατε μια τέτοια δουλειά, δεν μπορώ να το καταλάβω. Εμείς είμαστε γεννημένοι για πρωταθλητές, όχι για ουραγοί. Εσύ, παιδάκι μου, και ο μοναχός σου να έτρεχες, πάλι θα τα κατάφερε και θα ερχόσουν δεύτερο. Τι κάνεις εκεί? Είπα να κάνω στην Ιταλίδα που περιμένω σπαγκέτι. Αλλά εγώ έχω μόνο μακαρονάκι κοφτό. Το κολλάω για να γίνει σπαγκέτι. Καπίσει? Άντε, παιδί μου, στο Μιχάλη και θα μαγειρέψω εγώ. Άκου να κολλάει με αλευρόκολλα το κοφτό μακαρονάκι. Μόνο με λόγκο στιγμής κολλάει. I love you so. Να σε μείνω, είσαι μάγι. Είναι μια σου να με μάνει.
Μωρή ελληνικιά είσαι. Μιχάλη, να σου πω. Πρέπει να ξεφορτωθούμε τη Λου. Κάτσε να έρθει πρώτα η Ιταλίδα. Αν έρθει. Μη λέμε και αηδίες τώρα. Δεν την είδες την Ιταλίδα πως έλειωνε για μένα. Μια ματιά μόνο της έριξα και την κεραυνοβόλησα. Μια εβδομάδα το λιγότερο θα κάνει να κοιμηθεί. Άσε δηλαδή που δεν ξέρω αν θα της επιτρέψω να κάνει παιχνίδι μαζί μου. Αυτό θα εξαρτηθεί από ποιο μέρος της Ιταλίας είναι. Και σταμάτα να μου κουνάς τα χέρια σου γιατί με ζάλισες. Η Δεσποινή στα ρόπο σε ζητάει. Ω, buonasera. Από ποιο μέρος της Ιταλίας είναι, είστε? Νομίζω ότι έγινε παρεξήγηση. Εγώ σας θέλω για δουλειά. Βρε μανία να με βάζουν όλο να δουλεύω. Περάστε. Μπράβο, κοπέλα μου, να είσαι καλά. Έτσι, βάλ' τους να κάνουν και καμιά δουλειά. Η Δεσποινής Λου, το χρυσό ψαλίδι. Τι κάνεις, χρυσό μου? Χαίρομαι πολύ. Να είσαι καλά. Τη Μάρα τη γνώρισες ήδη. Ναι. Καθίστε, κορίτσι. Λοιπόν, πείτε τα εσείς και εγώ πάω να σας φέρω μια μακαρονάδα που δεν θα ξεκολλάτε από το πιάτο σας. Όχ. Ωραία. Εγώ είμαι Ιταλίδα. Απ' την Ιταλία βέβαια. Από την Ιταλία βέβαια. Όχι, γιατί εγώ ήξερα ένα Ιταλό από το Παγκράτη. Λοιπόν, πριν από 6 μήνες κάναμε μια κομπίνα στη Ρώμη. Στη Ρώμη της Ιταλίας, έτσι. Όχι, του Βελγίου. Είδες για να είναι όμορφη μια πόλη, μέχρι υποκαταστήματα ανοίγει. Τι θα γίνει τώρα, βρε παιδιά, θα μιλήσουμε σοβαρά? Ακούμε. Λοιπόν, στο μερτικό μου πέσανε 3.000 σερβιέτες special και 3.000 αμπούλες ομορφιάς που σε κάνουν να φαίνεσαι πιο νέα από τι είσαι. Εμένα. Όχι, για τις γυναίκες είναι. Λοιπόν, είσαστε να τα φέρουμε και να τα πουλήσουμε εδώ που κάνουν νεκρά για εισαγόμενα προϊόντα. Τώρα είσαστε ξύπνοι ή δεν είσαστε? Εγώ είμαι. Δεν κοιμάμαι ποτέ πριν από τις 2. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. 3.000 σερβιέτες. Επί 3 εκατοστάρικα η μία μας κάνουν 900.000. Εγκέφαλος, έτσι, κομπιούτερ. Λοιπόν, 3.000 αμπούλες. Επί 1 χιλιάρικο η μία μας κάνουν 3 εκατομμύρια. Σούμα 3 εκατομμύρια. Συν 900.000 ίσον 6 από 0, 6 από 0, 6 από 0, 4.200. Έκλεισε η δουλειά. Πώς κάνεις έτσι, μωρέ, για τα λεφτά? Μα δεν είναι τα λεφτά. Ιταλία, Ευρώπη. Άλλος αέρας, άλλο καυσαέριο, άλλο κλίμα, άλλοι άνθρωποι, άλλη νοοτροπία. Ιταλία, ρε παιδιά. Εγώ θα πάω έτσι. Εντάξει, με το τελωνείο τι θα κάνει? Τι θα κάνω? Δεν φαντάζομαι να νομίζω ότι θα φορέσω 3.000 σερβιέτες και θα τις περάσω μόνος μου από το τελωνείο. Όχι, θα τα δώσεις σε τίποτα τουρίστες και μετά θα τα ξαναπάρεις πίσω. Έτσι κάνουν όλοι. Α, έτσι κάνουν όλοι. Άλλωστε γι' αυτό σε βάζω συνεταίρο, για να τα φέρεις. Εγώ σαν Ιταλίδα δεν μπορώ να τα εξάγω. Ενώ εγώ μπορώ να τα εισάγω. Μα τι σπαγκέτι είναι αυτό? Πρώτη φορά βλέπω κάτι τέτοιο. Είναι σπαγκέτι, αλλά καμινάδα. Με τι λεφτά θα βγάλουμε εισιτήριο για τη Ρώμη? Με τι? Δικό σας θέμα, παιδιά, τα είπαμε αυτά. Τρώτε ρε παιδιά και κάτι θα σκεφτώ. Τι θα κολλήσουμε τώρα? Κολλήσαμε. Και λες να πετύχει? Αν δεν πετύχει θα σκεφτώ κάτι άλλο. Θα πετύχει, θα πετύχει. Κάποτε πριν γίνω μοδίστρα δούλευα κι εγώ στα ταχυδρομεία. Προχώρα, λαλάκι. Μόλις φτάσεις στη Ρώμη, μην ξεχάσεις να πας στο ραντεβού με τους δικούς μου, εντάξει? Εντάξει. Τα πήρες όλα μαζί σου? Ναι, όλα τα έχω. Και ξηρά τροφή και το παγούρι πήρα και τον γκάζι με τον μπρικάκι να φτιάχνω στο καφέ στον δρόμο. Ωραία. Λοιπόν, εμείς θα πηγαίνουμε. 4 θα κουβαλάνε 1 γράμμα, πάει πολύ. Καλό ταξίδι. Καλή αντάμωση. Και πρόσεξε στη Ρώμη, μη σε κλέψουν. Θα είμαι συνέχεια μαζί μου. Για Ρώμη. Τι για Ρώμη? Γραμματόσημα, για Ρώμη θέλω, κορίτσι μου. Πόσο κάνουνε? Το γράμμα που είναι? Ποιο γράμμα? Α, το γράμμα. Ξέρεις τι συμβαίνει? Έχω μια θεία στη Ρώμη, αδερφή του πατέρα μου. Και επειδή είναι πάρα πολλά αυτά που θέλω να της γράψω και πονάει και το χέρι μου, θα στείλω τον ανιψιό μου από εδώ να της τα πει προφορικά. Ο κύριος δηλαδή θα ταχυδρομηθεί? Ακριβώς.
Συστημένος ή απλός? Συστημένος πηγαίνω, με στέλνει η Λίβια. Λελάκι, δώσ' το χεράκι σου στη Δεσποινίδα να σου κολλήσει τα γραμματόσημα. Με κοροϊδεύετε, κυρία μου. Τι είναι αυτά που λέτε? Τι σας λέμε, Δεσποινής? Να ταχυδρομηθώ θέλω. Ζητάω τίποτα παράξενο. Περάστε σας παρακαλώ στον κύριο Διευθυντή. Και βέβαια θα πάμε. Τι το περάσαμε εδώ. Πάμε, Λελάκι. Σου αλλάζουν καλά τα φώτα και ύστερα σου λένε πιο γρήγορα για σας, πιο εύκολα για μας. Ο κανονισμός γράφει ότι ταχυδρομούνται ζώα. Και αυτό ζώο είναι. Όχι και ζώο, κυρία Λούλα μου. Ζώο. Όλοι ζώα είμαστε. Και εγώ και ο κύριος Διευθυντής. Ζώο. Μας έχει τόση ώρα εδώ και μας ταλαιπωρεί και δεν καταλαβαίνει. Απορώ, κύριε Διευθυντά μου. Να σας φτιάξω ένα καφεδάκι, κύριε Διευθυντά μου. Μα αυτός είναι άνθρωπος. Τι σας νοιάζει τι είμαι? Σαν δέμα θα με στείλετε. Πρώτη φορά μου συμβαίνει κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, θα υπογράψετε μια υπεύθυνη δήλωση ότι αναλαμβάνετε εσείς την ευθύνη και... Και να μην ξεχάσετε να γράψετε απ' έξω τη λέξη εύθραυστον. Και καλό ταξίδι. Τι σου είναι η πρόοδος? Να δεις που σε λίγο θα αρχίσουμε να ταχυδρομούμε και γκρουπ. Μαλακίες ταχυδρομούν οι άνθρωποι. Ρε μαλάκα, δεν έχεις ταχυδρομείο σπίτι σου. 70 κιλά. Πάλι πήρα κιλά. Πρέπει να κάνω δίαιτα. Va bene, ragazzi. La cassa è indietro. Sì. Εντάξει, παιδιά. Το κερόκι είναι πίσω σας. Ναι, πάμε. Α, Ιταλικός αέρας. Φορτώσαμε το κυβότιο. Βαβιόλη, ξεκίνα.
αρχηγός είναι πίσω στην πισίνα και σας περιμένει. Άντε, γρήγορα, γρήγορα. Πώς τα πήγες? Θαύμα, πολύ γουστάρω. Δεν μου λες όμως κάτι, ακόμα δεν κατάλαβα. Γιατί μας στείλαν το άγαλμα με το ταχυδρομείο. Γιατί ποιος μπορεί να σκεφτεί ότι γίνεται αρχαιοκαπηλεία μέσω ταχυδρομείου? Μόνο η μάφια έχει τόσο μυαλό για να το σκεφτεί αυτό. Η μάφια. Πάμε στο Μελονέζε. Τι στεκόσαστε ρε παιδιά. Άντε βάλτε το μέσα, μην μας παρακολουθεί κανείς. Μας ξεθέωσε αυτό το άγαλμα. Υπομονή και σε λίγο θα το κάνουμε κομματάκια. Το φέρατε? Ναι, το φέραμε. Πολύ ωραία και εύκολη δουλειά, Με αυτό το άγαλμα κάναμε την τύχη μας. Εγώ την τύχη την κάνω μόνο με τα πιστόλια μου. Φόκο. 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 Άντε, άντε. Πάμε να αρχίσει ο τεμαχισμός. Κάθε φαμίλια να πάρει το κομμάτι που συμφωνήσαμε. Πέλα μια βήτα, Αβάντι. Τέτοιο άγαλμα δεν έχει κλαπεί ποτέ από μουσείο. Είναι ο Απόλλων Ρεμβάζων. Τι σου είναι η αρχαία τέχνη. Ολοζώντανη. Μιλάμε και για πολλά εκατομμύρια. Τα πριόνια. Λοιπόν, η μοιρασιά θα γίνει όπως τα συμφωνήσαμε. Εγώ θα πάρω το κεφάλι και το δεξιό πόδι. Και εγώ θα πάρω το στήθος και το άλλο το πόδι. Και εγώ ένα λουκάνικο. Και εγώ τι θα πάρω, το πουλάκι με τα μελέτητα? Βρε, τα συμφωνήσαμε, δεν τα συμφωνήσαμε. Ναι. Πάει, τελείωσε. Ορίστε. Τα πριόνια. Φέρτε τα πριόνια να τελειώνουν. Τα πριόνια! Τα πριόνια, ρε! Τόλμησες να πυρουνιάσεις το Μιλανέζο. Τόλμησες να το πυρουνιάσεις. Ρε εσείς, τρελαθήκατε ρε και μου πάτε σήμερα όλη κόντρα. Τι είπατε σαν αρχηγέ? Μιλανεζάκο μου, ηράπησε, Μιλανεζάκο μου. Κάποιος με χτύπησε. Τι κάποιος σε χτύπησε? Εμένα μου οργώσανε τον κόλο. Σε ευχαριστώ κύριε άγαλμα. Πρέγκο. Πτώματα. Πτωματάκια. Το φέρα το πριόνι. Σκύψε να σου πω που να το βάλεις. Τι σου είναι η αρχαία τέχνη, ο Μιλούσα. Σε έσωσα. Η Κοζανόστρα σε έστειλε. Όχι. Ο Λιβαδίτης από τους Ιερόσυλους. Μαφιόζενα. Η Ιντερπόλ σε έστειλε. Τι έγινε? Μα πώς τις ρίχνω έτσι τις γυναίκες? Τηλεφωνάκι τζάμπα. Ναι. Λαλάκι μου εσύ είσαι. Γιατί άρχισες να μας τηλεφωνήσεις? Εγώ και η Λίβια ανησυχήσαμε. Ανησύχησε και η Λίβια? Ναι, κάτσε να στη δώσω. Μισό λεπτό να πάρω μια καρέκλα. Λαλάκι μου, είσαι καλά? Γιατί δεν πήγες στο ραντεβού? Έμπλεξα. Είχα περιπέτειες. Θα στα πω όταν θα γυρίσω. Πες μου τώρα τι να κάνω. Λοιπόν, άκου. Θα πας στην πιάτσα Φοντάνα τη Τρέβη και εκεί θα σε συναντήσει ο συνδεσμός μας και θα σε κατευθύνει. Καπίτο. Χαζός είμαι να μην καπίτω. Θα πάω στην πιάτσα να πάρω ένα ταξί. Όχι, δεν θα πάρεις ταξί. Τότε γιατί να πάω στην πιάτσα? Πιάτσα σημαίνει πλατεία. Αμίλα έτσι. Λοιπόν, θα πάω στην πλατεία και θα με βρει η σύνδεσμος Φοντάνα. Πάλι λάθος τα λες. Φοντάνα τη Τρέβη είναι η πιάτσα. Που δεν έχει όμως ταξί. Όχι, έχει τρένα. Θα συναντήσω ένα τρένο. Με μπέρδεψες. Φοντάνα τη Τρέβη είναι η πλατεία. Και εκεί θα σε συναντήσει ο σύνδεσμός μας. Κατάλαβες?
Αυτό δεν λέω κι εγώ τόση ώρα. Αλλά πώς θα με βρει ένας σύνδεσμος? Λίζα θα σου πει. Λαλάκι με λένε. Έτσι θα του πεις εσύ. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Αλλά κλείνω γιατί ζαλίστηκα. Τσάω. Απίστευτο και όμως αληθινό. Άντε να το πεις τώρα στα κορίτσια στην Αθήνα και να σε πιστέψουνε. Μάμα μία! Μα να πάθω τέτοια ζημιά, τέτοια πλάκα. Με τι πρόσωπο θα κυκλοφορήσει το Μιλάνο? Εγώ μπορείτε να μου πείτε τι θα πω στη γυναίκα μου που περίμενε με τα λεφτά από το άγαλμα να πηγαίναμε διακοπές. Έλα! Το θέμα είναι αλλού. Αφού ο τύπος δεν ήταν το άγαλμα, τότε τι έγινε το άγαλμα? Για πού η μανταμίτσα? Φεύγω. Πού, στο άγνωστο με βάρκα την Ελεπίδα? Για την πιάτσα ταξί που είναι πιο κάτω. Μπα, κάνεις τον ταξιτζή τώρα? Μιλανέζε, κόφτω πνεύμα γιατί σε βλέπω να γίνεσαι εσύ πνεύμα σε λίγο από τα πιστόλια της Ιντερπόλ. Ιντερπόλ! Είπες Ιντερπόλ? Γιατί είπες Ιντερπόλ? Γιατί αυτό με άφησε να καταλάβω το άγαλμα πριν λιποθυμίσω. Τώρα την κάτσαμε. Είναι να καθόμαστε αρχηγέ. Ποιος είπε τέτοιο πράγμα? Figlia di un capo cosacco con quegli stivali e quel nero col bacco. Ai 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 ai. Chiunque ti guarda rimane di stucco ed ogni ragazzo si sente un calmucco. Ai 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 ai. Tutta la gente si gira quando ti vede passare. Non sente più che c'è freddo e resta ferma a guardare. Sei alta, sei bionda, sei proprio uno spacco con quegli stivali e quel nero col pacco. Ai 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 ai. Hey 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 oh hey hey hey. Volevo una fotografia dove si vede. Είμαι και ο πρώτος. Λοιπόν, άντε. Πολύ ώρα κράτησε αυτή η ιστορία. Πλήρωσέ με να του δίνω. Τούτε ρε παγκάρε με. Τι λέει ο άνθρωπος? Η πατρίδα τη δική μου μοντελάκια σε και εμένα λιγοπληρώνονται. Στρότσο. Βαφfanculo μαρτάρτη σua. Mentre ti ho vista come un ladro andare via con lui da casa mia e tu non sei più mia. Amore, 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 no. Amore, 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 no. Amore, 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 non si può. E tu non sei più mia. Amore, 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 no. Amore, no. Amore, no. Amore, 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 no. Amore, no. Amore, no. Amore, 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 non si può, non si può. Ma solamente una canzone fatta di notte in un portone. Το μαγκούσα του. Με άλλες 300 λιρέτες παίρνω μια πίτσα.
ευχαριστώ. Λίζα. Άσε τώρα, δεν θα μπορέσω. Δουλεύω. Αν δουλέψεις θα φας. Με λένε Λίζα. Βρε μανία με το Λίζα. Λίζα είπες? Εσύ είσαι Λίζα? Λαλάκι με λένε. Και στο επιτέλους το παρασύνθημα. Ώστε είσαι ο σύνδεσμος. Μπράβο, ξύπνησες. Έλα, πάμε να σου δώσω το εμπόρευμα. Κι εγώ νόμιζα ότι θα πάρω άλλο εμπόρευμα. Είναι όλα φορτωμένα μέσα σε αυτή την πόρσα. Δεν με πας καλύτερα εσύ με το αυτοκίνητο? Α, δεν μπορώ. Πάρ' το και πήγαινε μόνος σου. Υπάρχει και ένας χάρτης μέσα. Ελπίζω να ξέρεις να πας στο πρίντιζι, Βέβαια. Γιατί το πρίντιζι δεν ξέρει να έρθει σε μένα. Γιατί μου το έκανες αυτό, ρε Ραφαελάκη? Γιατί με πούλησες για ένα κομμάτι άγαλμα? Δεν είναι κομμάτι άγαλμα, πέδαρος είναι. Θα πεθάνει! Το άγαλμα! Εκείνος! Και έπειτα και εκείνη. Λέγε Ραβιόλη, λέγε μου λόγα. Ρώτησα στο γραφείο ταξίδεων. Η Ραφαέλα πάει στην Ελλάδα. Της κλείσανε το Μάθιο στον Αστέρα. Και τον πέδαρο δεν το θυμούνται στο γραφείο ταξιδίων? Όχι. Μην το ξαναπείς πέδαρο γιατί μου τη βιδώνει. Τιμάστε τους σιγαστήρες, φεύγουμε για την Ελλάδα. Το άγαλμα θα το πάρουμε, ο κόσμος να χαλάσει. Ο Βεσούδιος. Τι μιλάς αρχική αφού σε χρυσούσες, τι μιλάς? Όρσε. Τώρα βρήκες να κρατάρεις. Και φάτε τίλα. Τι κάνετε κύριε? Non ti preoccupare, amico mio. Εμείς μόνο τη μηχανή θα πάρουμε. Τα λάστιχα και ό,τι άλλο θες, δικά σου. Βαμπένε. Βαμπένε. Όλα τα άλλα δικά μου. Τσέρτο. Και πρόσεξε στη ρόφη να σε κλέψουν. Αμάν, μου κλέψανε τη μηχανή. Το έπανε και το κάνανε. Ρε παλιάδρομοι, δεν τρεπόσαστε να κλέβετε τις μηχανές των αυτοκινήτων. Δεν τρεπόσαστε παλιάδρομοι. Ο Λαλάκης στη Ρώμη. Θα πετάει από τη χαρά του. Ναι. Μονάχα μην αλλάξει το εμπόρευμα με τίποτα ρούχα εισαγωγής. Γιατί αυτός παιδάκι μου για όλα είναι ικανός. Δηλαδή του αρέσουν τα ωραία πράγματα, έτσι? Όχι τα ωραία, τα ξένα. Αφού να φανταστείς ότι όταν ήταν μικρός, ποτέ δεν έτρωγε από το δικό του πιάτο, αλλά πάντα από του διπλανού. Το ίδιο φαΐ βέβαια. Ο γλυκούλης μου. Ο γλυκούλης της. Δεν μου λες, τι τέλει και μας έχει γίνει κολιτσίδα? Ποια? Η Λίδια. Εσένα τι σε νοιάζει? Εμένα, όλο για το Λαλάκι ρωτάει. Πού γεννήθηκε, πού μεγάλωσε, γιατί μεγάλωσε, τι ζώδιο είναι, μας έπρεξε πια. Ζηλεύεις? Εγώ? Αλλά δεν πηγαίνει, Μιχαλάκη μου, να έρθει μια Ιταλίδα και να μας φάει όλους τους άντρες? Όχι και όλους. Λες να πετύχει η δουλειά, κούκλα μου, και να βγάλουν κανένα φράγκο τα παιδιά? Θα πετύχει, είμαι σίγουρη. Έχω φτιάξει κόσμο εγώ, όλους θα σας φτιάξω και σένα ακόμα. Καλά είμαι εγώ, δεν θέλω φτιάξιμο. Με το χέρι που έχεις εσύ. Γιατί τι έχει το χέρι? Χαραμίζεσαι. Θα έρθει όμως η ώρα σου και σένα και μη βιάζεσαι. Κούφια η ώρα που τα ακούει, άκου θα έρθει η ώρα μου. Δεν μου λες, ο Μιχάλης τι ζώδιο είναι? Ψάρι όπως και ο Λαλάκης, γιατί? Πολύ ωραία. Όποτε έχω κάνει δουλειά με ψάρια πήγα θαυμάσια. Τώρα καλός είναι. Νόστιμος είσαι, προς το νοστιμότατος. Ήρθε ο Λαλάκης. Καλώς εσένα μιλάω, δεν το πιστεύεις? Μωρέ, εγώ το πιστεύω. Το θέμα είναι να το πιστεύεις εσύ. Κι εγώ το πιστεύω. Δεν μου λες τι ύψος έχεις? Πίστευε και μία έρευνα. Λοιπόν, με τα λεφτά που θα πάρω από την Ιταλίδα, ξέρεις τι σκέφτομαι να κάνω? Όχι. Λέω να ψάξω να βρω μια γυναικούλα έτσι, στα μέτρα τα δικά μου, να μου πηγαίνει, να την πιάσω σφιχτά από το χέρι. Και να ανεβούμε μαζί την ανηφόρα της ζωής.
Τι έπαθες, αδελφή? Ένας οδηπόρος ζητάει τη βοήθειά μας. Να τον πάρουμε, Αγία Ηγουμένη. Ένας άνδρας μεταξύ μας δεν θα ήταν πειρασμός, αδελφή Γαβριέλα? Οι αδερφές μας είναι υπεράνω πειρασμού και το ξέρετε. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω, Αγία Ηγουμένη. Δεν κάναμε τίποτα σπουδαίο. Εμείς όμως μέχρι το πρίντιζι πάμε. Τι σύνταση, κι εγώ μέχρι το πρίντιζι πηγαίνω. Έλα από πίσω μου, αδελφή μας. Μα εγώ δεν είμαι αδερφή σας. Εμείς όλες έτσι τις λέμε. Α, δεν το ξέρω αυτό. Τι ωραία που είναι να έχεις μαζί σου έναν άντρα. Μόλις σας είδα, σε συμπάθησα. Πού θα πάτε μετά? Στην Ελλάδα. Μη μου πει. Κοίτασέ με. Κι εγώ στην Ελλάδα πηγαίνω. Τι θα κάνετε εκεί στην Ελλάδα? Πάμε για τουρισμό. Έχει πολλά μοναστήρια και πάμε να τα γνωρίσουμε από κοντά. Τον Άγιο Πρεβέζης τον ξέρεις? Θείος μου. Όχι. Θέλω να πω, έχω δει όλη την ταινία και μπορώ να στα πω όλα. Αχ, ναι, πες τα μου. Όχι εδώ, στο καράβι. Ναι, αλλά πώς θα ταξιδέψω με το καράβι? Δεν έχει εισιτήριο να ταξιδέψουμε μαζί. Στο ίδιο καράβι? Τρέλα. Τρέλα, ναι. Εισιτήριο δεν έχει. Τότε θα κάνουμε κάτι άλλο. Ό,τι θες να κάνουμε. Παράξενο, όλο λάθος τις βγάζω. Τώρα είναι μία λιγότερη. Τώρα είναι μία παραπάνω. Κοίτα πισινό διαφορικό η καλόγρια. Και πού να δεις και την μπροστινή κίνηση. Άντε με σου τραβήσω κανένα φορισμό. Σογλάνι. Trovatarium. Oratus, nictovatus, dum. Atsica tsica boom, atsica tsica boom, atsica tsica boom. Το ξέρω πως θα έρθεις. Σε περίμενα. Γιατί άργησες? Δουλειές, business. Να καθίσεις. Ναι, να καθίσω γιατί έχουμε τόσα πολλά να κάνουμε εμείς οι δύο. Ένα τονωτικό είναι ό,τι χρειάζεται. Είναι ό,τι χρειάζεται το τονωτικό. Έλα, Παναγία μου. Ευχαριστώ, αδερφή. Γαβριέλα. Δεν σου άρεσε? Είναι πολύ δυνατό.
συγγενείς σου? Ήτανε. Είμαι χείρα. Μου άφησαν μεγάλο κενό. Θα το συμπληρώσω εγώ. Λυπάμαι θέλω να πω. Πεθάναν όμως ευτυχισμένοι. Την πρώτη νύχτα του γάμου μας. Πώς πεθάνανε? Ο πρώτος στο κρεβάτι. Ο δεύτερος στα όρθια. Και ο τρίτος τρέχοντας. Φουγάς. Γιατί φεύγεις? Έλα. Σιγά. Αυτά τα πράγματα θέλουν σιγά σιγά. Κοτσίκα! Αδερφή. Ποιος είναι αδερφή? Πού ήσουνα? Είχα πάει για το τέτοιο μου. Γεια. Ψάχνει η αδερφή Γαβριέλα. Η αδερφή Γαβριέλα πού είναι? Εκεί, βοηθάει ένα πολλό στα έκτη μας. Πες της αδερφής Γαβριέλα ότι τι θέλει η ηγουμένη. Η Γαβριέλα είχε ένα σοβαρό πρόβλημα και έστειλε μένα. Μίλησε σε μένα, τέκνο μου. Όλα άρχισαν όταν γνώρισα τον Μιλανέζο και τη συμμορία του στο καζίνο. Και εσύ τι δουλειά έχεις στα καζίνα? Δούλευες εκεί? Όχι, ξέρετε, το καζίνο είναι της μαμάς μου. Να και καζίνα η μαμά. Καλά, η μαμά μπορεί να είχε καζίνα. Εσύ τι δουλειά είχες με τη μαφία? Όταν είπα στο Μιλανέζο ότι σπουδάζω αρχαιολογία, μου πρότεινε να τεμαχίσω ένα άγαλμα. Το πήρα για παιχνίδι. Πάντα με βοήθησε την περιπέτεια και έτσι δέχτηκα. Και μετά τι έγινε? Ούτε ξέρω πώς ξέπλεξα με αυτή την ιστορία. Εκείνος με έσωσε. Το άγαλμα? Πώς το ξέρεις? Όλα τα ξέρει ο κύριος. Λοιπόν, ναι. Αν δεν ήταν εκείνος να μας χαλάσει τη δουλειά, κι εγώ δεν ξέρω που θα είχα φτάσει τώρα. Συνεχώς έχω τη μορφή του μπροστά μου. Άμια λανιάτα. Ναι, αλλά τώρα τους παράτησα και έφυγα. Πες μου, αδελφή, αμάρτησα πολύ. Δεν έκανες καμιά άλλη απατεωνία? Όχι. Καπνίζεις? Έχει σχέση το κάπνισμα με την αμαρτία μου? Όχι, αλλά ξέμενα από τσιγάρα. Τέλος πάντων, έλα να σε φιλήσω. Τι σκοπεύεις να κάνεις μετά? Πάω για λίγες μέρες στην Ελλάδα να ριλαξάρω και να σκεφτώ. Πού θα μείνεις, τέκνο μου? Στον Αστέρα. Δωμάτιο? Παίζει ρόλο αυτό, γιατί δεν ξέρω ακόμα. Καλό θα ήταν να το ήξερα. Αλλά δεν θα κολλήσουμε εκεί. Θα βρίσκομαι συνέχεια μαζί σου. Και εσείς στον Αστέρα πάτε? Το πνεύμα μου θα σε ακολουθεί παντού. Αλλά το σώμα μου πρέπει να φύγει τώρα. Ναι, ο Λαλάκης είναι, στην Πάτρα έφτασε. Στο League για το Μιχάλη. Να σε περιμένουμε στον Αστέρα της Βουλιαγμένης. Καλά, θα φροντίσω. Έφτασες με ένα πούλμαν καλόγριες. Καλά, καλά, θα είμαστε εκεί και θα σε περιμένουμε. Άντα θάλασσα τα κάνει αυτό το παιδί. Για σερβιέτες τον στείλαμε, καλόγριες μας φέρνει. Για τις δύσκολες μέρες. Τα μπόνι την μπούρο. Όσες τις φορούν, ξέρουν και να τις προφέρουν. Μπορείτε να μου πείτε τι θέλετε τόσες σερβιέτες? Βασικά είμαστε καλόγριες, αλλά του τάγματος Λαλάκιουμ Κατινάρι in καπέλο. Και λοιπόν? Έχουμε περίοδο με καπέλο, δηλαδή 3 φορές το μήνα. Δράμα. Πάμε, μωρή Σορέλα. Δράμα, κύριε. Δράμα.
τη σκοτώσω τώρα. Όχι ρε, θα μας οδηγήσει πρώτα στον τύπο. Τον παιδαρό. Για να τους πιάσουμε μαζί, αλλιώς θα χάσουμε το άγαλμα. Φεύγει, πάμε του πίσω μας. Κουτά και κολλητά. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει, τέκνο μου? Θα σας εξηγήσω. Οι κυρίες... Εν Χριστώ αδελφές, παιδί μου. Η Αγία Ηγουμένη. Ωραία. Λοιπόν, οι αδελφές, όχι, οι Αγίες θα πάνε στη ρεσεψιόν και εγώ θα φροντίσω για τις αποσκευές. Ωραία. Θα επιβλέψω αυτοπροσώπως Τη λευκή του Θεού, παιδί μου. Μπράβο, Λαλάκη, έκανες ωραία δουλειά. Οι αμπούλες που σε κάνουν πιο νέα είναι αληθινές ή μοσαντένιες? Και γιατί δεν δοκιμάζεις αυτή που βούτυξες? Δεν είναι κακή ιδέα. Αν όμως... Δεν υπάρχει αν. Προϊόντα εισαγόμενα είναι πάντα σίγουρα. Και δεν δοκιμάζω. Τι έχω να χάσω? Ρε Μιχάλη, έφερες καμιά μπανάνα μαζί σου, μπας και μας βγει τσίτα. Λες. Ρε Λαλάκη, τώρα που ήρθες από την Ιταλία ολοκληρώθηκε σαν εισαγόμενας, Βέβαια, αφού έκανα εισαγωγή τον εαυτό μου, τώρα για να μου μιλάτε θα σας κοστίζει κάτι παραπάνω. Εγώ, παιδιά, φεύγω. Έχω ένα ραντεβού με κάποιον που μου υποσχέθηκε... Γάμο. Όχι, πως θα τα πάρει όλα. Θα τα πουλήσεις μόνη σου. Ξένα το προϊόν. Ξένοι αυτοί θα φύγουν αμέσως. Έτσι, πάμε. Μιχάλη, σε θέλω. Δεν είναι δυνατόν. Σαν τη Χάιντι έγινε. Πώς έμπασες έτσι, κυραλούλα μου? Μαμά! Είδες φάρμακο? Μέχρι και η μάνα της αναστήθηκε. Βρε, παιδιά, δεν έγινε τίποτα, όπως ήμουν να είμαι. Γλιτώσαμε και τις μπανάνες. Αργεί να φανεί το αποτέλεσμα. Και πότε θα φανεί? Σε 15 χρόνια θα έχεις μεγαλώσει μόνο 13. Σίγουρα θα έχει φτάσει τώρα. Θα πρέπει να τη βρω, να της εξηγήσω. Γιατί δεν ρωτάμε στη ρεσεψιόν? Τι να ρωτήσουμε στη ρεσεψιόν, ρε Μιχάλη? Σε ποιο δωμάτιο μένει μια ωραία Ιταλίδα? Αυτή είναι. Ωραία κοπέλα, εγκρίνω. Όχ, και η Γαβριέλα Ελισάρα. Ραφαέλα. Και εσείς εδώ, αδελφοί. Ναι, πριν από λίγο ήρθαμε. Ουχ, και οι μαφιόζοι μαζί, κρύψου. Ρε Λαλάκη, μια μέρα πήγες στην Ιταλία και έμπλεξες με τους μαφιόζους. Μόλις συναντήσεις τον τύπο που μας έκανε το άγαλμα, Θα χυμίξουμε πάνω τους και θα γίνει το σώσεν. Θα είμαι στο μπαρ. Θα σε συναντήσω εκεί. ρε εσύ, τον θυμάσαι ακόμα τον τύπο? Ξεχνιέται τέτοια φάτσα. Τι έχει φάτσα μου, ρε Μιχάλη? Καλύτερα να μην το σχολιάσουμε. Σήμερα δίνω ρέστα. Επιτέλους, μια ώρα περιμένω για εκείνα τα ρέστα. Και ξέρεις ποιο είναι το αστείο? Δεν μπορώ να τον ξεχάσω. Μπήκε ολομόναχος, βρε παιδί μου, μέσα στη χωλιά των λύκων και τους έδιρε όλους. Ολομόναχος. Άσε τώρα τις αηδίες. Κοίταξε να χαρείς λίγο τη ζωή σου εδώ πέρα. Δεν είναι δυνατόν να είσαι ερωτευμένη με ένα άγαλμα. Λες να πάθω τέτοια πλάκα? Εγώ νομίζω ότι την έπαθες κιόλας. Τελικά δεν μου είπες τι έγινε με σένα. Οι άλλες πήγαν να επισκεφτούν μια μονή. Και εγώ έκανα την άρρωστη για να απολαύσω λίγο τη θάλασσα. Δεν πας μέσα να ακούσεις τι λένε? Σωστά. Πω ένα μανούλι. Πάω να το προλάβω. Και όπως είπαμε. Τι είπανε? Όπως είπαμε. Μα δεν είπαμε. Αυτές είπανε. Τι είπανε? Όπως είπαμε. Ακίνητη! Διατρέχεις κίνδυνο. Είναι αμαρτία μια τόσο όμορφη πλατούλα να τυλιχθεί.
στον ιστό της αράχνης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δέχομαι το ευχαριστώ αν δεχθείς εσύ ένα ποτό. 2 τεκίλες φραπέ. Τρες. Όχι, ευχαριστώ. Ραφαέλα. Εγώ είμαι. Εξαφανίστηκαν. Μόλις μπει μέσα η Ραφαέλα και βάλει μπρος να ξεκινήσει, από την έκρηξη θα γίνει μπουζί και τιμόνι. Θα πάθει τίποτα? Όχι, δεν θα πάθει τίποτα. Θα τρομοκρατηθεί και θα παρακαλάει να μας δώσει το άγαλμα. Πάμε. Όχι, θα κάτσουμε εδώ να κάνουμε πικνίκ. Τι το δοκιμάσει? Ποιος ήρθε? Μα τι να το δοκιμάσει? Α, να το δοκιμάσω λέει. Βέβαια. Μια δοκιμή θα μας πείσει. Δώσε βάση. Βγάζει καπνό. Τώρα θα κάνει και μπαμ. Κουνίζει, θα βρέξει. Εγώ το ήξερα. Αφού η Έμι είπε ότι θα έχουμε λιακάδα. Πού να πήγε ρε Μιχάλη, πώς τη χάσαμε, λες να κινδυνεύει. Λαλάκι, κοίτα. Καλά πάμε, κάπου δεν θα είναι. Νάτι. Καλά σου λέει, δεν τη χάσαμε ούτε λεπτά από τα μάτια μας. Να τη. Παλάκι. Ο άγαλμας. Ο πέδαρος. Μαλάκι. Επιτέλους σε βρίσκω. Κι εγώ, κρύβε λόγια. Είναι και η μαφία εδώ. Ωραία μεταμφίεση δεν έχω. Παιχνίδι τέλος. Πάλι μπομπονίζει. Ρε Μιχάλη, είναι ώρα για ξάπλες τώρα.
Είδες τι του έκανα. Δεν μου λες. Ξέρεις πώς ταρνίζονται οι γύφτοι. Τα. Ένα λεπτό, ξανάρχομαι. Πού είναι? Θα σου τηλεφωνήσω που να στείλεις το άγαλμα για να πάρεις τη Ραφαέλα. Αμάν, έχει αυτός μαφία. Σ' αγάπησα γιατί είσαι ήρωας. Κι εγώ γι' αυτό σ' αγάπησα. Γιατί με έκανες ήρωα. Αχ, ούτε ξέρω τι έγινε. Εκεί που τον έβλεπα να παίζει τένις κοντά στη Ραφαέλα, ξαφνικά αγκαλιάζονται και αμέσως έγινε χαλασμός. Κάτι με χτύπησε, σκοτεινιάσε και ακούστηκε κεραυνός. Μετά συνήλθα και ήμουνα μόνος μου. Δεν ήταν κανένας γύρω μου. Λες να το φάγαν το καημένο το παιδί. Αποκλείεται. Ο Λαλάκης είναι δυναμικός, θα τα καταφέρει. Δέχομαι συγχαρητήρια. Τα διέθεσα όλα. Αύριο πάμε και παίρνουμε τα χρήματα και έχω πολλά σχέδια για όλους μας. Μα πού είναι ο Λαλάκης? Άστα, έμπλεξε με τη μάφια. Τον κυνηγάνε και ούτε ξέρουμε τι απέγινε. Λες να τον χάσουμε από ιταλικό βόλι. Μα γιατί καθόμαστε με σταυρωμένα χέρια και δεν φωνάζουμε βοήθεια. Βοήθεια! Σκάσε! Δεν εννοούσα αυτή τη βοήθεια, αλλά να τηλεφωνήσουμε στο λιμενικό. Και γιατί στο λιμενικό? Αφού τα έκανε θάλασσα, τι άλλο να ειδοποιήσουμε. Στάσου καλέ, το έχω κλειδωμένο το τηλέφωνο. Ήρθε. Το κλειδί. Τι έγινε, τους σκότωσες όλους? Ο Λαλάκης δεν σκοτώνει, τιμωρεί. Θα ακούνε τώρα Λαλάκη και θα τρέχουνε σαν τρελή. Να σας γνωρίσω τη Ραφαέλα. Όχι την Καρά, αυτή είναι άλλη. Είναι... Γεια σας, με συγχωρείτε, αλλά είχαμε μια περιπέτεια, ξέρετε και... Για να κινδυνεύσει να σκοτωθεί, για χάρη σου σκέψου πώς σας αγαπάει. Κι εγώ όμως τον αγαπάω. Μ' αγαπάει. Εσύ γιατί γελάς, εμένα να αγαπάει. Μανούλη. Το βρήκα. Σου έχω μια έκπληξη, μόνο θα γίνει τώρα εδώ. Ωραίο πράγμα, Πρέπει να το γιορτάσουμε, έτσι. Μιχαλάκη, φέρε ούζο, περνώ. Γαλλικό. Φυσικά γαλλικό. Μπακατέλα θα πιούμε. Και αστακό Ατλαντικού. Αστακός Ατλαντικού, τέλος. Τότε να φέρεις του Ειρηνικού. Αλλά όχι του Σαρονικού. Λοιπόν, μάγκες, έχω να σας κάνω μια πρόταση. Ακούστε. Ρίχτη γιατί θα σκάσεις. Από αύριο που θα έχουμε πολλά χρήματα... Θα αγοράσω μια κρεβατοκάμαρα εισαγωγής μούρλια. Δεν μου λες, περισσεύουν καθόλου χρήματα να αγοράσω για κανένα διαμέρισμα? Όχι, Λαλάκι μου. Θα τα βάλουμε για να κάνουμε μια επιχείρηση. Έναν οίκο μόδας. Σωθήκατε. Αν ρωτάτε και εμένα. Δεν υπάρχει ενδιαφέρον για τα ελληνικά ρούχα. Αυτό είναι αλήθεια.
Ο Έλληνας στον τόπο του είναι γάμα εθνική. Ενώ οι ξένοι πρώτη κατηγορία. Αφήστε με να ολοκληρώσω, βρε παιδιά, θα είναι ξένα μοντελάκια. Εισαγόμενα. Όχι, ραμμένα από εμάς, που θα έχουμε βάλει πριν μια ξένη φίρμα. Μωρέ, έχω εγώ ένα σωρό απούλητα. Ωραία. Και πώς ρε παιδιά θα πετύχουμε τη χάρη, την ομορφιά, τη φινέτσα, τη ραφή που έχουν οι ξένοι. Παιδιά, εισαγόμενο σας λέω. Οι άνθρωποι έχουν μοντελίστ, έχουν σχεδιαστές, όχι ράφτρες 100 κιλά. Με συγχωρείς Λούλα μου και να λέμε και την καθαρή αλήθεια. Εμείς δεν μπορούμε να συναγωνιστούμε τους ξένους. Και πείτε τι, να κοροϊδέψουμε τον Έλληνα? Άμα είναι ψώνιο, αφού κάνει κράγια εισαγόμενα. Και να προδώσω τα ιδανικά μου. Μωρέ, αυτό θα κοιτάς τώρα ή την κονόμα. Είναι καιρός πια να αποκτήσετε και οι δύο μια μόνιμη δουλειά. Έχετε χάρη που στείνω το καινούργιο μου σπιτικό διαφορετικά. Τι λες και εσύ, Ραφαηλάκη? Σίγουρο κέρδος. Εδώ που τα λέμε, πολλά από τα εισαγόμενα είναι ελληνικά. Τα παίρνουν έξω οι Ευρωπαίοι, βάζουν τη φίρμα τους και τα ξαναστέλνουν πίσω στα δικά τους. Και φυσικά ακριβότερα. Τι λέει ρε παιδιά, δύνατον. Μιλάμε και υπέρβη. Τι λέει ρε Μιχάλη τώρα? Το δικό μου είναι, ορίστε, Byron. Ιταλιάνικο, φίρμα ΑΑ. Εντάξει? Δεν κατάλαβες καλά. Made in Byron. Κάλε στο Βύρωνα εννοεί. Αμάν, οι αληθρές ταξιαρχίες. Από το Μιλανέζο μόνο όσοι αυτοκτονούν γλιτώνουν. Σπαγέτι, κανελόνι, κλείστε τον όχλο μέσα στο σπίτι για να μην τους πιτσιλήσει το αίμα. Άκου να σου πω, Μιλανέζε, το παιδί είναι καθαρό. Αυτό θα το κρίνουμε εμείς. Πάμε. Σιγά κύριε. Έτσι φέρονται στις γυναίκες με το μαλακό. Τι το κάναμε εδώ? Και εισαγόμενη βία, ας πούμε. Σιγά. Για πρόσεξε καλά. Όχι, γιατί εγώ... Ήταν δυνατή, Να. Λάκε, πού είναι το άγαλμα? Εντάξει, αρχηγέ, τους κλείδωσα. Λαλάκι! Λέγε γρήγορα και θα πεθάνεις. Τι να πεθάνω? Άμα πεθάνω πώς θα βρω το άγαλμα? Δεν το ανήσες. Σιγά Σιγά άνθρωπε, ας τράβηξε μια σφαλιά να σου πω εγώ. Αχ! Λέγε ρε. Μίλα! Καλά, αφήστε με να σας τη φέρω. Να σας το φέρω. Αφήστε με ρε παιδιά. Αχ, μη, με πονάτε. Με πονάτε παιδιά, μη, πονάω. Άμα αφήσετε, θα σας το φέρω. Είσαι. Το άγαλμα δεν θέλετε? Θα το έχετε. Λαβών μολέ. Λαβέ μονών. Μονών λαβέ. Μπρος νερό και πίσω τείχος. Πήρατε ναι, το. Ψάξτε για την έξοδο. Περπατώ εις το δάσος όταν ο Νίκος δεν είναι εδώ. Πλήκενη και είσαι εδώ. Οι μέτοχοι της εταιρείας Βλούλαλα Ρούχα με Χαρά μπορούν να εξέλθουν. Έχουμε συνεδρίαση. Λαλάκι μου, τι έγινε, ζεις? Εντάξει μανουλάκι μου. Πόδι που το έχεις ρε παιδί μου. Καθάρισα μια και καλή. Τι έγινε, πού είναι οι μαφιόζοι? Εντάξει αγορίνα μου, μην ανησυχείς. Τι τους έκανες τους μαφιόζους? Τους ξεφορτώθηκα. Εντάξει παιδιά μου. Λαλάκι, βρε Λαλάκι. Πες μου τι τους έκανες? Τι τους έκανες τους μαφιόζους? Τι? Τους τύλιξα σε μια κόλλα χαρτί. Τελείωσε. Είναι αλήθεια ότι αρχίσατε τις εξαγωγές? Βεβαίως. Όπως οι αρχαίοι μον πρόγονοι έδωσαν τα φώτα του πολιτισμού σε όλο τον κόσμο, έτσι και εμείς θα τους δώσουμε το σωστό ντύσιμο. Οι Έλληνες τελικά είναι να μην πάρουν φόρα έτσι και την πάρουν δεν τους σταματάει τίποτα. Το σύνθημά μας είναι σκέψου όπως θες. Ντύσου ελληνικά και πλήρωσε σε δολάρια. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα. Όλα τα φάγανε οι κάφροι. Τίποτα δεν αφήσανε. Ρε Μιχάλη, σταμάτα, θα σκάσεις. Ξέχασες πως δεν πεινάς πια. Πλουτίσαμε. Λου, τώρα τα μαζέψεις άστα ρε παιδάκι μου. Θα έρθουν αύριο άλλοι να τα μαζέψουνε. Εγώ λέω να κάνουμε ένα τελευταίο τσιγάρο. Γιατί θα μας εκτελέσουνε? Και να πάμε για ύπνο. Μην ξεχνάτε ότι αύριο έχουμε να κάνουμε επίδειξη στη Μάρα Μαρτίνη.
Ποιος να το φανταζότανε πού θα φτάνει η επιχείρησή μας. Και πού θα φτάσουμε τώρα με τις εξαγωγές να λες. Εγώ όμως την πεθύμησα την ταρατσούλα μας. Δεν ήταν κι άσχημα. Και ύστερα όποτε θέλαμε είχαμε και τη λίμνη μας. Με τα δέντρα, με τα φυτά. Ακόμα και τζιτζίκια είχαμε. Πέρασα χθες από εκεί. Σας το είπα. Όχι. Κατεδαφίζεται. Θα γίνει πολυκατοικία. Κρίμα. Δεν προλάβαμε να αποχαιρετήσουμε το ταρατσάκι. Ραφαέλα, έχεις φάει εισαγόμενο φιλί? Θα το φας τώρα. Νοσταλγίες, η ταράτσα μας δεν θα πεθάνει ποτέ. Για κοιτάξτε εδώ. Αλλά ούνα, αλλά ντουε. Ρε παιδιά, είσαστε για νυχτερινό μπάνιο. Αχα. Αλλά τρε. Κλούμι. Κλείστο, μωρή, θα μας γεμίσουν από πότρεπες, κλείστο. Η έξοδος. Πού είναι η έξοδος? Ευχαριστώ. Επιτέλους, γρήγορα. Πες νιά μου. Αυτοί τώρα θα έχουν φτάσει στην πατρίδα τους. Όχι, παίζουμε. Γυρίστε πίσω, ρε, αν σας βαστάει. Όχι, αν σας βαστάει, γυρίστε πίσω. Βέβαια, τόσο καιρό κλεισμένοι εκεί πέρα μέσα, βάλανε μυαλό. Εδώ βάλες μυαλό εσύ, όχι αυτή. Τι θες να πεις? Βρε ξεχνάς τη λίστα σου για τα εισαγόμενα. Τι είπε? Αυτό που άκουσες. Εγώ εισαγόμενα. Για κούνα τη βοήθο κεφάλα σου, να πάει το μυαλό στη θέση του. Εγώ εισαγόμενα, που έχω ντύσει το συνεταιράκι μου ελληνική σημαία. Άκου εισαγόμενα, παιδιά. Τι λέει η γυναίκα? Είναι δυνατόν ποτέ οι ξένοι να πετύχουν τη χάρη, την ομορφιά, τη φινέτσα, τη ραφή που έχουν τα ελληνικά ρούχα? Ό,τι θέμε λέμε τώρα. Γεια σας. Εισαγόμενο.